Γεια σας φίλοι μου, είμαι ο Ανεκδοτάκιας και σήμερα σας έχω ένα πάρα πολύ καλό ανεκδοτό. Ο Τωτός ρωτάει του μπαμπά, έχω μια απορία. Λέγε Τωτέ, του λέει ο μπαμπάς του. Μπαμπά, θέλω να μου εξηγήσεις τι σημαίνει η λέξη θεωρητικά και τι σημαίνει η λέξη ουσιαστικά. Εντάξει, θα σου πω, του λέει. Πρώτα όμως, του λέει, θέλω να πας στη μαμά σου και να τη ρωτήσεις αν θα πήγαινε με το μανάβι για 5.000 ευρώ. Πάει ο Τωτός, ρωτάει τη μαμά, γυρίζει πίσω, πάει στον μπαμπά του λέει μπαμπά, ρώτησα τη μαμά και μου είπε ότι ναι, για 5.000 ευρώ θα πήγαινε. Εντάξει τότε. Τώρα όμως θέλω να πας στην αδερφή σου και θέλω να τη ρωτήσεις αν θα πήγαινε με το γιο του μανάβι για 5.000 ευρώ. Φεύγει και ο Τωτός, πάει στην αδερφή του, τη ρωτάει, γυρίζει πίσω στον πατέρα του, του λέει μπαμπά, ρώτησα και την αδερφή μου, είπε ναι, θα πήγαινε και αυτή για 5.000 ευρώ. Εντάξει, του λέει τότε. Τότε έχεις και την απάντηση στο ερώτημα που μου έκανες. Δηλαδή, μπαμπά, του λέει ο Τωτός. Δηλαδή, παιδί μου, θεωρητικά έχουμε στο σπίτι 5.000 ευρώ αυτή τη στιγμή και 5 από την αδερφή σου 10.000 ευρώ συνολικά. Ουσιαστικά όμως έχουμε δύο πουτάνες.